Το σαφάρι για την αιχμαλωσία του Σύφη συνεχίζεται. Τα κοτόπουλα που έβαλαν μέσα στις κλούβες παγίδες για να τον αιχμαλωτήσουν δεν του προκάλεσαν προς το παρόν το ενδιαφέρον. Όταν εγκλωβιστεί το ζώο, θα επέβουμε σύμφωνα με τις οδηγίες τους για την ασφάλεια του ζώου να απεγκλωβιστεί και την ασφάλεια τη δικιά μας. Χρειάζεται υπομονή, εξηγούν οι υπεύθυνοι, μιας και τις τελευταίες μέρες ο Σύφης έχει αναστατωθεί από την παρουσία των επισκεπτών που φτάνουν καθημερινά στο φράγμα για να το δουν. Το θέμα είναι να προσέξουν, να το μαζέψουν, να το βρούνε ή να το αφήσουν εδώ κάπως προστατευμένο για να γίνει ένα αξιοθέατο όπως θέλουν οι ντόπιοι. Επάνω στα δέντρα έχουν στηθεί ειδικές κάμερες που θα καταγράψουν την παραμικρή κίνηση του Σύφη εάν κάνει την εμφάνισή του. Ταυτόχρονα τοποθετούν κάμερες σε τμήματα του φράγματος που δεν υπήρχαν προκειμένου να εντοπιστεί η νέα του κρυψώνα αλλά και για να εξακριβώσουν αν υπάρχει και δεύτερος κροκόδιλος στο φράγμα. Τον είδα κι εγώ, ένας μεγάλος, είναι στην άκρη του ποταμού και τον κοιτάζουν με τα κιάλια εδώ πολλή ώρα. Σε σύσκεψη που θα πραγματοποιηθεί την ερχόμενη εβδομάδα, οι αρμόδιοι φορείς θα εξετάσουν πώς ένα ερπετό που ζει σε τροπικό κλίμα επιβίωσε στην Κρήτη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, θα έλεγα, για όλη την Ευρώπη. Ένα τέτοιο άγριο ζώο, το οποίο κατάφερε εκτός του φυσικού του περιβάλλοντος και χωρίς καμία ιδιαίτερη φροντίδα να επιβιώσει, είναι σημαντικό για ερευνητικούς λόγους να παραμείνει εδώ στην περιοχή. Σκέψεις ωστόσο γίνονται για να παραμείνει ο Σύφης στο φράγμα των ποταμών, αφού πρώτα διαμορφώσουν το χώρο της λίμνης. Το αμάρι ξεκινάει τώρα μια προσπάθεια τουριστικής ανάπτυξης και μιας και βρέθηκε και ο κροκόδιλος εδώ, θεωρούμε ότι σε εισαγωγικά μας ανήκει και εδώ πρέπει να μείνει. Οι ρυθμιώτες ωστόσο επιμένουν ότι ο Σύφης πρέπει να παραμείνει στο φράγμα.